Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Πόσοι πιστεύετε σε εξωγήινους και σε παράξενα πράγματα? Μια ομάδα αγοριών από τη Φιλανδία είδε παράξενες μπάλες φωτός ένα βράδυ και βίωσαν κάτι παράξενο. Πολλοί πιστεύουν ότι είναι απλά μια φαντασία των αγοριών. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Είναι Παρασκευή 12 Νοεμβρίου 1976. 7 έφηβοι είναι σε μια εγκαταλελειμμένη καλύβα σε ένα δάσος στα περίχωρα της πόλης Ούλου στη Βόρεια Φιλανδία. Ξαφνικά ένας από αυτούς ρωτάει τι είναι αυτό και δείχνει το βορειοδυτικό ουρανό. Πίσω από κάποια δέντρα υπάρχει ένα παράξενο φως. Είναι ανοιχτό κίτρινο χρώμα με μια ελαφριά μπλε απόχρωση. Τα αγόρια στέκονται και παρατηρούν το φως για μεγάλο χρονικό διάστημα, μεταξύ 10 και 15 λεπτών, όταν ξαφνικά δύο λάμψεις φωτός εμφανίζονται στον ουρανό προς βορειοανατολική κατεύθυνση. Τα φώτα είναι ορατά για λίγα δευτερόλεπτα και κινούνται γρήγορα πίσω από τα δέντρα. Μόλις εξαφανίστηκαν από την οπτική γωνία, τα αγόρια στην αντίθετη κατεύθυνση, μόλις 30 με 40 μέτρα μακριά, βλέπουν δύο φωτεινές κίτρινες μπάλες φωτός, περίπου 1,5 μέτρο πάνω από το έδαφος. Είναι εύκολο να εκτιμηθεί η απόσταση αρκετά με ακρίβεια, επειδή υπάρχουν δέντρα πίσω από τα φώτα και υπάρχει ένας θάμνος μεταξύ αυτών και των σφαιρών. Μπορούν να δουν πως η φωτεινότητα των σφαιρών αλλάζει συνεχώς. Είναι ισχυρότερη στο μικρότερό τους μέγεθος, περίπου 1 μέτρο σε διάμετρο, και αποδυναμώνουν καθώς επεκτείνονται σε 1 με 1,5 μέτρο. Ο 19χρονος Ήρο Λάμι και ο Σέπο Μοαλίν, ο οποίος είναι περίπου 4 χρόνια νεότερος από τον Ήρο, αποφασίζουν να αρχίσουν να περπατούν προς τα φώτα, αλλά πηγαίνουν μόνο 10 μέτρα προς την κατεύθυνση των φωτών, πριν αισθανθούν και οι δύο το κουράγιο τους να εξασθενεί. Γυρίζουν και πηγαίνουν προς τα άλλα αγόρια. Ο Ήρο μόλις έχει χρόνο να γυρίσει πριν δει ένα φως ακριβώς μπροστά του. Την ίδια στιγμή αισθάνεται ένα έντονο πόνο στο στήθος και τα μάτια του να γίνονται κόκκινα και μετά μαύρα. Μια κραυγή πόνο ακούγεται από το στόμα του πριν καταρρεύσει στο έδαφος ξαπλωμένο στην πλάτη του με το χέρι του διπλωμένο σφιχτά στο στήθος του. Τα άλλα αγόρια τρέχουν εκεί. Ο Ήρο είναι ακίνητος και όλοι είναι σίγουροι ότι είναι νεκρός. Δύο από τα μεγαλύτερα αγόρια τον σηκώνουν και βιαστικά αρχίζουν να το μεταφέρουν στη καλύβα. Είναι ακίνητος όλη την ώρα, αλλά όταν μπαίνουν στη καλύβα αρχίζει να δείχνει σημάδια συνείδησης. Προσπαθεί να σταθεί όρθιος, αλλά τα πόδια του δεν το στηρίζουν. Τα αγόρια τον ξαπλώνουν στο καναπέ για να ξεκουραστεί. Ένας από αυτούς παίρνει το σφιγμό του Ήρο και είναι κάτω από 40 παλμούς το λεπτό. Προς ανακούφιση όλων, ο Ήρο αρχίζει σύντομα να παραμιλάει, προφανώς ακόμα σε σοκ. Αγγίζει το φως. Και λίγα λεπτά αργότερα είναι πλήρως ικανός να μιλήσει. Ο Ήρο είπε μετά ότι το στήθος του πονάει ακόμα, αλλά ήταν εντάξει. Όπως και σε άλλες τόσες περιπτώσεις, πιθανότατα δεν θα μάθουμε ποτέ τι συνέβη. Αυτό που τουλάχιστον ενισχύει την αλήθεια της ιστορίας του αγοριού είναι ότι υπήρχαν πολλοί μάρτυρες, καθώς υπήρχαν 7 αγόρια στη σκηνή. Δυστυχώς πρέπει να υποθεί ότι μια ομάδα εφήβων δεν θεωρείται πάντα η πιο αξιόπιστη πηγή για μάρτυρες. Η φαντασία και η πίεση των συνομιλίκων μπορεί να έχει αντίκτυπο σημαντικό στην ιστορία που προκύπτει. Τα αγόρια επέστρεψαν επίσης στο σημείο αργότερα το βράδυ και ισχυρίστηκαν ότι βρήκαν 3 αιχμηρές σχισμές στη πλαγιά του λόφου με το σχήμα ενός ισόπλευρου τριγώνου. Αλλά όταν οι τοπικοί ερευνητές UFO επισκέφτηκαν το σημείο μερικές μέρες αργότερα, δεν βρέθηκε κανένα ίχνος. Αυτό μπορεί να συνέβαλε στο γεγονός ότι είχε πέσει λίγο χιόνι μετά το γεγονός, αλλά θεωρούσαν επίσης πιθανό ότι η φαντασία έπαιξε επίσης ρόλο στην ανακάλυψη των διαδρομών. Το έδαφος, το χώμα είναι αρκετά ανώμαλο και είναι εύκολο να δει κανείς όλα τα είδη των προτύπων σε αυτό, αλλά αν υποθέσουμε ότι η ιστορία του αγοριού είναι γενικά συνεπής σε μια πραγματική ακολουθία γεγονότων, η ερώτηση που ακολουθεί είναι τι είδαν και τι έριξε τον Ήρο ανέστητο στο έδαφος. Η πιο προφανής εξήγηση είναι μια αστραπή κάποιου είδους. Αλλά πώς συνέβη? Το πρώτο φως που είδαν στις δύο μπάλες παρατηρήθηκε επίσης για μεγάλο χρονικό διάστημα,
πολύ περισσότερο από ό,τι θα ήταν χαρακτηριστικό για κάτι σαν μια άστραπη. Κοντά βρίσκεται η πόλη Πουνταζιάρβι, όπου παρατηρήθηκε μεγάλος αριθμός φαινομένων φωτός ή υπτάμενων αντικειμένων στα τέλη της δεκαετίας του 60 και στις αρχές της δεκαετίας του 70. Οι ερευνητές των UFO και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης άρχισαν να ενδιαφέρονται για τα UFO μετά από μια αναφορά το Σεπτέμβριο του 1969. Τη νύχτα της 8ης Σεπτεμβρίου ένας ταξιτζής και οι επιβάτες του παρατήρησαν πάνω από μια ντουζίνα φώτα μεγέθου ποδοσφαιρικής μπάλας στη διάρκεια μισής ώρας. Τα φώτα ποικίλουν στο χρώμα, την κατεύθυνση και τη ταχύτητα. Αλλού στην περιοχή υπήρξε μια αναφορά μιας φωτεινής μπάλας που φωτίζει μια κρεβατοκάμαρα και ένα μεγάλο φως επίσης παρατηρήθηκε μέσα σε ένα σύννεφο από δεκάδες αυτοκίνητα που έφευγαν από μια αίθουσα χορού. Το ίδιο βράδυ μετά από αυτά τα γεγονότα, ερευνητές UFO από άλλα μέρη της Φινλανδίας και της Σουηδίας επισκέφτηκαν την περιοχή και κατά τη διάρκεια του χειμώνα του 1971 πολλά φαινόμενα φωτός ταξινομημένα ως θεάσεις UFO παρατηρήθηκαν εκεί. Στις 19 Ιανουαρίου του 1971, ένας χειριστής εκχιονιστικού είδε ένα κόκκινο αντικείμενο να κατεβαίνει πάνω από τα δέντρα στο σπίτι του. Ανέφερε την παρατήρηση στον αδερφό του, ο οποίος έσπευσε με ένα τουφέκι και πυροβόλησε το αντικείμενο από απόσταση 400 μέτρων. Το φως εξαφανίστηκε, αλλά μετά από λίγο εμφανίστηκε ξανά στον ουρανό. Μια νύχτα ένας οδηγός φορτηγού είδε μια στρογγυλή μπάλα φωτός. Πήδηξε έξω από το φορτηγό και τράβηξε μια φωτογραφία. Ο τύπος έγραψε εκτενώς για τις αναφορές. Περίεργοι για αυτό το φαινόμενο συγκεντρώνονταν το βράδυ περιμένοντας να δουν κάτι. Μερικοί άνθρωποι ανέφεραν επίσης συναντήσεις με ανθρωποειδή. Κάποιοι προσπάθησαν να βρουν ουράνιο στην περιοχή εμπνευσμένοι από όλες τις αναφορές UFO. Ωστόσο, η δημόσια συζήτηση που πυροδοτήθηκε από τα UFO στο Πουνταζιάρβι περιλάμβανε και επιστήμονες που ήταν εξαιρετικά σκεπτικοί για τις φερόμενες εμφανίσεις και τα αποδεικτικά στοιχεία. Μερικοί έχουν προσπαθήσει να τα εξηγήσουν με το λεγόμενο πιεζοηλεκτρικό φαινόμενο. Αν η συμπίεση συμβεί σε βράχο πλούσιο σε χαλαζία, όπως υπάρχει στο Πουνταζιάρβι, μπορεί να δημιουργήσει ένα ισχυρό ηλεκτρικό πεδίο μέσω του λεγόμενου πιεζοηλεκτρικού φαινομένου. Αν το ηλεκτρικό πεδίο είναι αρκετά ισχυρό, αλλάζει την ηλεκτρονική κατάσταση των ατόμων. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, οι ηλεκτρονικές καταστάσεις αποκαθίστονται και παράγεται ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία, όπως η υπέρυθρη ακτινοβολία ή το φως. Το φως πιέζο εμφανίζεται σε σεισμικές περιοχές με ισχυρές πιέσεις και στο Πουνταζιάρβι υπάρχει μια αρχαία γραμμή ρήγματος και όριο μεταξύ διαφορετικών τύπων βράχων. Θα μπορούσε το φαινόμενο να εξηγήσει τι συνέβη στα αγόρια. Η αλήθεια των εμπειριών των αγοριών επιβεβαιώθηκε περαιτέρω. Ωστόσο, αποδείχτηκε ότι το παράξενο φως που είδαν για πρώτη φορά είχε παρατηρηθεί από πολλούς άλλους, τουλάχιστον 2 γειτονικά κορίτσια και ένα ζευγάρι που ζουν μισό χιλιόμετρο μακριά. Λίγες μέρες μετά το περιστατικό, ερευνητές από την Ούλου έλαβαν 2 ακόμη αναφορές, η μία από τις οποίες ήταν από έναν βοηθό καθηγητή στο Πανεπιστήμιο της Ούλου. Το μυστηριώδες φως της Ούλου αναφέρεται στην ιστοσελίδα του Φιλανδικού Συνδέσμου Έρευνας για τα UFO ως μια από τις πιο διάσημες περιπτώσεις της Φιλανδίας. Δυστυχώς ήταν δύσκολο να βρεθούν περισσότερες πηγές που θα μπορούσαν να ρίξουν περισσότερο φως στο γεγονός, για παράδειγμα φωτογραφίες της ερυθρότητας του Ήρο ή το άρθρο της εφημερίδας όπου ο Ήρο μιλάει για το περιστατικό 5 χρόνια αργότερα. Ήταν απλά φαντασία, μια αστραπή ή κάτι άγνωστο για εμάς που σκόπιμα επιτέθηκε στον Ήρο? Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, κάντε ένα like και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.